Σερακιανή, σε βλέπω. Να ζήσει η Ελλάδα και η λειψή. Η Γεχυμανή. Έχει πάρει το κόλπο καλά. Πρώτη φορά πήρα μηχανή. Την πήρες. Και κάνει και βίντεο και φωτογραφίες. Την πήρες και την πήρες. Ναι, την πήρα. Πήρα και καλή. Όχι, δεν είναι πολύ ακριβή. Μια μέρα. Είσαι εδώ τα κρεμμύδια. Γεστημανή. Γεστημανή. Το Μανώλη κάνε. Κάνε το Μανώλη. Γεστημανή. Τι άλλη μαθές. Τράβα τώρα να χορέψω κι εγώ. Έτσι απλώς το όπως είναι. Πάλι ύφος όμως. Έχει, Και να τραβήξει κάμερα. Θα το βάλω στο YouTube. Εσένα αγαπώ, για σένα μέρα νύχτα, εγώ καθιωτικό στον αγχώ της τιμής μου, τόση τα της ζωής μου, στα σπίτια σε πάντα, στα σπίτια σε πάντα, περιμένω φυλακτό. Accident. Γεια σας κορίτσια. Εδώ είναι η ομορφιά. Την άλλη. Η άλλη. Έλα για την άλλη. Έλα πάπου. Έλα κύριο, take your jacket off. Alright, how do you turn this off now?